Έχουμε ανοίξει το πρώτο τεστάκι στις βάσεις δεδομένων και πάμε να δούμε την πρώτη μας ερώτηση που λέει να προσθέσουμε το πεδίο επώνυμο του πίνακα σπουδαστές στις τρέχουσες βάσεις δεδομένων στο ερώτημα τηλέφωνα σπουδαστών ως πρώτο πεδίο και αποθηκεύστε το. Μας λέει δηλαδή στο ένα ερώτημα να πάμε να προσθέσουμε ένα νέο πεδίο και συγκεκριμένα στο ερώτημα τηλέφωνα σπουδαστών. Οπότε έρχομαι εγώ εδώ αριστερά να βρω στα ερωτήματα το τηλέφωνο σπουδαστών, ανοίγω το συγκεκριμένο ερώτημα, όμως για να προσθέσω ένα πεδίο αυτό γίνεται από την προβολή σχεδίασης του ερωτήματος, οπότε θα πρέπει να έρθω να αλλάξω την προβολή. Έρχομαι πάνω εδώ που λέει προβολή και επιλέγω την προβολή σχεδίασης. Μεγαλώνω το ερώτημά μου, ωραία για να το βλέπω. Πώς θα προσθέσω ένα πεδίο, έρχομαι εδώ δεξιά που μπορώ να προσθέσω πεδία, θα ανοίξω το πλαισιάκι και θα πρέπει να ψάξω να βρω στον πίνακα σπουδαστές το πεδίο επώνυμο. Έτσι, το πρώτο όνομα αφορά τον πίνακα, το δεύτερο αφορά το πεδίο. Οπότε βλέπετε σπουδαστές επώνυμο, το έχω επιλέξει. Προσοχή όμως, μας λέει να το προσθέσουμε ως πρώτο πεδίο. Οπότε θα επιλέξω εγώ το πεδίο εδώ και θα πάω με το ποτίκι κάνοντας κλικ να το μεταφέρω στην πρώτη θέση. Έτσι βλέπουμε ότι το πεδίο επώνυμο πράγματι βρίσκεται στην πρώτη θέση του ερωτήματος. Και αφού έχω εισάγει το πεδίο μου, θα πρέπει να πατήσω αποθήκευση για να ολοκληρώσουμε με την πρώτη ερώτηση. Δεύτερη ερώτηση, διαγράψτε από την τρέχουσα βάση δεδομένων το ερώτημα επαφές σπουδαστές. Όλα τα αντικείμενα όπως ξέρουμε τα βλέπουμε εδώ αριστερά. Εδώ είμαστε στην κατηγορία με τα ερωτήματα. Βρίσκουμε το ερώτημα επαφές σπουδαστών. Θα κάνω δεξί κλικ επάνω του και θα πατήσω την εντολή διαγραφή. Και έτσι το ερώτημά μας διαγράφηκε από τη βάση δεδομένων μας. Και αφού ολοκληρώσαμε την ερώτηση 2, πάμε στην ερώτηση 3 που μας λέει να συσχετίσουμε με σχέση τύπου 1:πολλά τους πίνακες καρτέλα σπουδαστών και τηλέφωνα σπουδαστών της τρέχουσας βάσης δεδομένων, χρησιμοποιώντας τα πεδία κωδικός αριθμός και σπουδαστής αντίστοιχα και ενεργοποιήσει την ακεραιότητα αναφοράς της σχέσης. Θέλει να δημιουργήσουμε δηλαδή μια σχέση μεταξύ δύο πινάκων. Οπότε έρχομαι εγώ επάνω εδώ στις καρτέλες να βρω πού είναι οι σχέσεις. Έρχομαι στην καρτέλα εργαλεία βάσης δεδομένων και εδώ μέσα θα βρούμε το κουμπάκι για τις σχέσεις. Όταν θα πατήσουμε το κουμπάκι για τις σχέσεις θα μας δείξει τους πίνακες που έχουμε και κάποιες σχέσεις που μπορεί ήδη να υπάρχουν. Εμένα μου λέει τώρα να φτιάξω μία σχέση μεταξύ των πινάκων καρτέλα σπουδαστών, το φέρνω έτσι λίγο εδώ για να το βλέπω, και τηλέφωνα σπουδαστών, το φέρνω και αυτό λίγο πιο κοντά, για να μην μπερδέψω τους πίνακες. Έχω τους δύο πίνακες μπροστά μου, τα βλέπω από εδώ επάνω τα ονόματά τους και μου λέει να τα ενώσω με το πεδίο κωδικός αριθμός και σπουδαστής. Θα πρέπει να πάρω το ένα πεδίο από τον έναν πίνακα και να το ρίξω πάνω στο πεδίο του άλλου πίνακα. Οπότε έρχομαι και παίρνω τον κωδικό αριθμό κάνοντας κλικ και το σύρω επάνω στο άλλο πεδίο στο σπουδαστή του άλλου πίνακα. Όταν θα αφήσουμε το ποντίκι θα εμφανιστεί αυτό το παραθυράκι που μας δείχνει ποια πεδία συσχετίζουμε και σε ποιους πίνακες, έτσι μπορούμε να πάρουμε μια επιβεβαίωση από εδώ το έχουμε κάνει σωστά και μας λέει και να ενεργοποιήσουμε την ακεραιότητα αναφορών της σχέσης. Έρχομαι εδώ από κάτω, τσεκάρω την ενεργοποίηση ακεραιότητας αναφορών και πατώντας δημιουργία η σχέση που μας ζήταγε είναι έτοιμη. Θα δούμε και αυτή τη μαύρη γραμμή, βλέπετε ότι είναι 1:πολλά, οπότε τα έχουμε φτιάξει όλα πολύ σωστά. Και ολοκληρώσαμε και με τη σχέση μας και πάμε στην τέταρτη ερώτηση που λέει να δημιουργήσουμε στην τρέχουσα βάση δεδομένων φόρμα που να βασίζεται στο πίνακα καρτέλα σπουδαστών και αποθηκεύστε την με όνομα φόρμα εξετασμένων. Λοιπόν, έρχομαι για να δημιουργήσω πάντα μία φόρμα, έρχομαι στην καρτέλα δημιουργία και πάντα μία φόρμα την δημιουργούμε με τον οδηγό φορμών. Θα πατήσω αυτό το κουμπάκι και θα ακολουθήσουμε τα βήματα που μας λέει για να φτιάξουμε τη φόρμα. Λοιπόν, η φόρμα μας θα βασίζεται στον πίνακα καρτέλα σπουδαστών. Έρχομαι εδώ επάνω που είναι οι πίνακες και ψάχνω να βρω τον πίνακα καρτέλα σπουδαστών, σπούδο όπως το λέει συγκεκριμένα, το βρίσκω. Δεν μου λέει για κάποια πεδία συγκεκριμένα να περάσω, οπότε θα πάω από κάτω και θα τα περάσω όλα με το διπλό βελάκι. Έτσι βλέπετε ότι ήρθαν στα επιλεγμένα πεδία. Πατάω επόμενο. Δεν μου λέει κάτι για διάταξη, οπότε θα αφήσω αυτό το προεπιλεγμένο. Τι τίτλο θέλει να έχει φόρμα μας λέει θα την αποθηκεύσουμε με το όνομα φόρμα εξεταζομένων, οπότε έρχομαι κάνω εγώ αντιγραφή από κάτω το όνομα.
και κάνω επικόλληση εδώ μέσα και αφού δώσαμε και το όνομα της φόρμας μας θα πατήσουμε τέλος για να δημιουργηθεί και αν όλα έχουν πάει καλά θα τη δούμε έτσι εδώ μπροστά μας. Την βλέπουμε τη φόρμα μας, την φτιάξαμε και πατάμε OK για να ολοκληρώσουμε με την ερώτησή μας. Εκτυπώστε στον εκτυπωτή Exam Sprinter οποιασδήποτε εγγραφές του τρέχοντος ερωτήματος. Το τρέχον ερώτημα προφανώς είναι ανοιχτό μπροστά μας, είναι αυτό εδώ. Οπότε για να εκτυπώσω εγώ συγκεκριμένες ερωτήσεις πάω στην καρτέλα αρχείο, πάω στην εντολή εκτύπωση και πάμε και στην εντολή μετά πάλι εκτύπωση. Εδώ μέσα θα μπορούσατε να έχετε επιλέξει κάποιες εσείς εγγραφές από πίσω. Εγώ δεν επέλεξα, οπότε θα τυπωθούν όλες οι εγγραφές μου, έτσι κι αλλιώς μου λέει οποιασδήποτε εγγραφές, οπότε αν δεν έχετε επιλέξει κάποιες θα τυπωθούν όλες οι εγγραφές σας, οπότε εδώ πατάμε πρώτα τον Exam Sprinter επάνω το όνομα, έτσι, και αφού έχουμε επιλέξει τον Exam Sprinter θα πατήσετε OK και θα τυπωθούν οι εγγραφές του συγκεκριμένου ερωτήματος. Πατάμε OK για να ολοκληρώσουμε την ερώτηση αυτή και πάμε στην ερώτηση 6 που λέει: κάνοντας χρήση του οδηγού της τρέχουσας βάσης δεδομένων, δημιουργήστε έκθεση με όνομα σπουδαστές ανά επώνυμο που θα εμφανίζει όλα τα πεδία του ερωτήματος σε επαφές σπουδαστών, καθορίζοντας ομοδοποίηση εγγραφών βάσει του πεδίου επώνυμο. Εδώ μας λέει να δημιουργήσουμε μία φόρμα. Οπότε έρχομαι εγώ επάνω στην καρτέλα δημιουργία και για να δημιουργήσουμε φόρμα πάμε πάντα στο κουμπάκι οδηγός εκθέσεων. Θα πατήσω τον οδηγό εκθέσεων και εδώ στον οδηγό που θα μου βγάλει θα επιλέξω αυτά που μου ζητάει από κάτω. Καταρχάς μας λέει να δημιουργήσουμε έκθεση που να εμφανίζει όλα τα πεδία του ερωτήματος σε επαφές σπουδαστών. Άρα η έκθεσή μου βασίζεται επάνω στο ερώτημα επαφές σπουδαστών. Ανοίγω το αντίστοιχο πλαισιάκι για να βρούμε το ερώτημα και να το επιλέξουμε. Εδώ μας δείχνει όλα τα διαθέσιμα πεδία. Και μας λέει ποια πεδία θα εμφανίζονται στην έκθεση. Θα εμφανίζει όλα τα πεδία, έτσι προσοχή, θα τα παίρνουμε σιγά σιγά για να μην κάνουμε λάθος. Εμφανίζει όλα τα πεδία, οπότε θα περάσω δεξιά όλα τα πεδία του ερωτήματος. Θα πατήσω επόμενο. Μου λέει να καθορίσω ομαδοποίηση εγγραφών με βάση το πεδίο επώνυμο. Είμαι στο βήμα της ομαδοποίησης, οπότε εδώ θα επιλέξω το επώνυμο και θα πατήσω το κουμπάκι προς τα δεξιά και θα δούμε ότι το επώνυμο τοποθετήθηκε πάνω, είναι το πεδίο με το οποίο μας ζητάει να κάνουμε την ομαδοποίηση. Πατάω επόμενο, πάω στο επόμενο βήμα. Δεν μου ζητάει κάτι για αύξουσα ευθύνουσα ταξινόμηση με βάση κάποιο πεδίο, οπότε πατάω επόμενο. Δεν μου λέει κάτι για διάταξη προς ανατολισμό, οπότε πατάω επόμενο και το όνομα της έκθεσης μας λέει θα είναι σπουδαστές ανά επώνυμο, οπότε θα το κάνω αντιγραφή εγώ από κάτω, θα έρθω εδώ επάνω και θα το κάνω επικόλληση. Και αφού έγραψα και το όνομα της έκθεσης θα πατήσουμε τέλος για να δημιουργηθεί η έκθεσή μας. Έτσι και προσεκτικά, αφού ακολουθήσαμε όλα αυτά τα βήματα που μας λέει εδώ, έτσι δημιουργήσαμε την έκθεσή μας σπουδαστές ανά επώνυμο, όπως το βλέπουμε και εδώ το όνομά της. Και έτσι πατάμε OK για να συνεχίσουμε την ερώτηση 7 που λέει: στη σχεδίαση του ερωτήματος σε επαφές σπουδαστών της τρέχουσας βάσης δεδομένων, ορίστε ταξινόμηση κατά αύξουσα σειρά στο πεδίο τηλέφωνο και αποθηκεύστε το ερώτημα. Θέλει δηλαδή να βάλουμε ταξινόμηση σε ένα πεδίο του ερωτήματος σε επαφές σπουδαστών. Έρχομαι εγώ, βρίσκω το ερώτημα από εδώ αριστερά, το επαφές σπουδαστών, και θα κάνω δεξί κλικ για να το ανοίξω κατευθείαν σε προβολή σχεδίασης, γιατί έτσι μου λέει. Οπότε δεξί κλικ προβολή σχεδίασης. Βλέπετε το μεγαλώνω και εδώ το ερώτημά μου για να βλέπω όλα τα πεδία. Και λέει να βάλουμε ταξινόμηση κατά αύξουσα στο τηλέφωνο. Έρχομαι και βρίσκω το πεδίο τηλέφωνο. Δεν το βλέπω μέχρι εδώ, οπότε θα πάω λίγο προς τα δεξιά με τα βελάκια. Να το τηλέφωνο, έτσι. Δεν φαινόταν, οπότε πρέπει να μετακινηθώ με την μπάρα με τα βελάκια από κάτω για να βρω το πεδίο. Και αφού βρήκα το πεδίο τηλέφωνο, το τρίτο πλαισιάκι εδώ είναι που καθορίζουμε την ταξινόμηση. Με το που θα κάνετε κλικ θα δείτε ένα βελάκι εδώ που μέσα έχει αύξουσα, φθήνουσα ή χωρίς ταξινόμηση. Μας ζητάει εμάς την αύξουσα, οπότε τσεκάρουμε πάλι τηλέφωνο, αύξουσα, αποθηκεύουμε και το ερώτημά μας για να ολοκληρωθεί η ερώτησή μας.
Έτσι, και πατάμε OK για να καταχωρήσουμε την απάντησή μας και πάμε στην ερώτηση 8 που μας λέει: χρησιμοποιώντας τη φόρμα σπουδαστές της τρέχουσας βάσης δεδομένων, εφαρμόστε κατάλληλο φίλτρο ώστε να εμφανιστούν μόνο οι γραφές που έχουν στο πεδίο ημερομηνία γέννησης τιμές προγενέστερες από 1η του 1970. Άρα καταρχάς έρχομαι εγώ να ανοίξω την φόρμα σπουδαστές, διπλό κλικ, μεγαλώνω και τη φόρμα μου και μου λέει να εφαρμόσω ένα φίλτρο στην ημερομηνία γέννησης που θα είναι προγενέστερες της 1η του 1970. Καταρχάς ψάχνουμε να βρούμε εδώ στην ημερομηνία γέννησης αν υπάρχει αυτή η τιμή 1η του 1970. Αν υπήρχε, θα χρησιμοποιούσαμε εδώ τον πρώτο φίλτρο που λέει επιλογή. Τώρα επειδή βλέπουμε ότι δεν υπάρχει, όπως βλέπω πολύ γρήγορα δεν υπάρχει, θα κάνω ένα κλικ εγώ μέσα εδώ και θα έρθω στο δεύτερο εδώ φίλτρο που λέει επιλογές φίλτρου για προχωρημένους. Θα το πατήσω και για να εφαρμόσω αυτό το κριτήριο που μου λέει για να βρω τις εγγραφές που θέλω, θα πάω στην εντολή που λέει φιλτράρισμα με βάση τη φόρμα. Όταν θα πατήσω φιλτράρισμα με βάση τη φόρμα, θα δείτε ότι υπάρχουν άσπρα πλαισιάκια εδώ, μέσα στο οποίο θα πρέπει να πάω να γράψω εγώ την αντίστοιχη συνθήκη. Μου λέει στην ημερομηνία γέννησης πρέπει να είναι μικρότερη, οπότε βάζω εγώ το πλήκτρο μικρότερο από το πληκτρολόγιο και γράφω την τιμή που μου λέει 1η 1970. Αφού έγραψα το κριτήριο που μου λέει, θα πρέπει να πάμε στη συνέχεια να πατήσουμε την εναλλαγή φίλτρου, την εφαρμογή φίλτρου, για να δούμε ότι θα εμφανιστούν οι εγγραφές που πληρούν τη συγκεκριμένη συνθήκη και για να δούμε ότι το έχουμε κάνει σωστά. Πάτησα εγώ την εφαρμογή φίλτρου, βλέπουμε ότι εμφανίζονται οι εγγραφές που, κοιτάξτε, η ημερομηνία γέννησης είναι μικρότερη στο 1970, 1969, 1968 και ούτω καθεξής, οπότε έτσι εφαρμόσαμε σωστά το φίλτρο. Άρα, αν η τιμή μας υπάρχει μέσα στην ημερομηνία γέννησης, πάμε στο πρώτο φίλτρο που λέει επιλογή. Αν δεν υπάρχει, θα πηγαίνουμε στο προχωρημένους και θα φτιάχνουμε εκεί μέσα τη συνθήκη που θέλουμε. Και έτσι ολοκληρώσαμε την ερώτηση 8. Πάμε στην 9 που είναι μια θεωρητική ερώτηση. Λέει στις βάσεις δεδομένων που η σχεδίασή τους βασίζεται στο σχεσιακό μοντέλο, επιλέξτε 3 προβλήματα που εκλείπουν. Πρώτον, επιβολή προτυποποίησης των δεδομένων. Αδυναμία μερισμού δεδομένων η δεύτερη επιλογή. Τρίτη επιλογή, πλεονασμός δεδομένων. 4, συνέπεια δεδομένων. Έτσι, προσοχή, μας λέει ότι όταν θα φτιάξουμε σχέσεις στις βάσεις δεδομένων, τι είναι αυτά που αντιμετωπίζουμε, τι είναι αυτά που λείπουν πλέον. Σίγουρα είναι η αδυναμία μερισμού δεδομένων, καταπολεμούμε τον πλεονασμό δεδομένων, όπως και την ασυνέπεια δεδομένων με την ακεραιότητα αναφορών. Άρα οι 3 επιλογές, τα 3 θέματα που ξεπερνάμε με τις σχέσεις, είναι αυτές η επιλογή Β, Γ και Δ. Και πατάμε OK για να συνεχίσουμε με την ερώτηση 10. Καταργήστε την ιδιότητα του πρωτεύοντος κλειδιού από το πεδίο κωδικός αριθμός του πίνακα υπάλληλη της τρέχουσας βάσης δεδομένων και κατόπιν αποθηκεύστε τον πίνακα. Οπότε έρχομαι εγώ στον πίνακα υπάλληλη, τον βρίσκω από εδώ αριστερά, να τον άνοιξα. Έρχομαι σε προβολή σχεδίασης, γιατί από εκεί βλέπουμε τα πρωτεύον κλειδιά και σχεδιάζουμε τον πίνακα. Και τώρα εδώ βλέπουμε το πεδίο κωδικός αριθμός, είναι το πρώτο πεδίο. Βλέπουμε και το κλειδάκι δίπλα που είναι πρωτεύον κλειδί και μας λέει να καταργήσουμε το πρωτεύον κλειδί. Άρα, έχοντας επιλέξει εγώ το πεδίο εδώ, έρχομαι επάνω στο πρωτεύον κλειδί, το πατάω και βλέπουμε ότι εξαφανίστηκε. Την ίδια διαδικασία θα μπορούσα να την είχατε κάνει και με δεξί κλικ στο πεδίο, είναι ακριβώς το ίδιο. Άρα, αφαίρεσα εγώ με αυτόν τον τρόπο το πρωτεύον κλειδί, μου λέει να το αποθηκεύσω. Έρχομαι επάνω, πατάω την αποθήκευση και η ερώτησή μας είναι έτοιμη. Πάμε στην ερώτηση 11 που λέει: ανοίξτε το παράθυρο της βοήθειας στην τρέχουσα εφαρμογή βάσεων δεδομένων. Ως γνωστόν, η καρτέλα επάνω βοήθεια είναι δεξιά, τελευταία καρτέλα, πατάω στη βοήθεια και πατώντας το κουμπάκι βοήθεια εδώ, θα δούμε ότι αριστερά, δεξιά μάλλον, ανοίγει το παραθυράκι της βοήθειας. Και είμαστε έτοιμοι και με αυτήν την ερώτηση. Πάμε στην ερώτηση 12 που μας λέει: χρησιμοποιώντας τον ενεργό πίνακα, εισάγεται εγγραφή με δεδομένο το κείμενο Κανακάρης
στο πεδίο επώνυμο και 23 Τρίτου 1963 στο πεδίο ημερομηνία γέννησης και κατόπιν να αποθηκεύσετε την εγγραφή. Εδώ θα πρέπει να βρούμε την εντολή. Όχι, μας λέει να εισάγουμε εγγραφή με δεδομένα, οπότε θα πάω κάτω εγώ στην τελευταία εγγραφή. Μπορώ να μετακινηθώ και με το ποντίκι, μπορούμε να μετακινηθούμε και με τα βελάκια που υπάρχουν κάτω. Δεν εμφανίζεται τώρα εδώ, δεν έχω μεγαλώσει το παράθυρό μου. Θα μπορούσατε δηλαδή να χρησιμοποιήσετε και αυτό το κουμπάκι που λέει νέα καινή εγγραφή. Τώρα όμως υπάρχει, τη βλέπω τη νέα καινή εγγραφή, οπότε θα έρθω να γράψω την καινούργια εγγραφή. Θα πάρω το επώνυμο Κανακάρης και θα το βάλω στο επώνυμο και θα πάρω και την ημερομηνία γέννησης. Να την βάλω στην ημερομηνία γέννησης. Έτσι, δεν μου λέει να καταχωρήσω άλλα πεδία, μόνο Κανακάρη στο επώνυμο και ημερομηνία γέννησης. Τα έχω εισάγει, πατάω και αποθήκευση και η νέα μου εγγραφή είναι έτοιμη. Πάμε στην επόμενη ερώτηση που μας λέει να ανοίξουμε τη βάση δεδομένων σε Demo Access σπουδαστές χωρίς να κλείσετε το παράθυρο της τρέχουσας βάσης δεδομένων. Ήδη μας έχει πάει στο παράθυρο στο οποίο μπορούμε να ανοίξουμε μια βάση δεδομένων. Θα πατήσω εγώ το κουμπάκι άνοιγμα εδώ και θα πατήσω αναζήτηση για να ψάξω την διαδρομή στην οποία που μου ζητάει. Έτσι θα πάω αυτός ο υπολογιστής, θα βρω το σκληρό δίσκο C γιατί από εκεί ξεκινάει η διαδρομή μου, ανοίγω το demo, ανοίγω το φάκελο access και μου λέει να ανοίξω τη βάση σπουδαστές 2. Βρίσκω την βάση σπουδαστές 2 και η βάση μου είναι έτοιμη. Βλέπουμε ότι έχουμε ανοίξει όλα τα αντικείμενα της βάσης. Και έτσι ολοκληρώσαμε και αυτή την ερώτηση και πάμε στην ερώτηση 14 που λέει προβείτε σε κλείσιμο της τρέχουσας βάσης δεδομένων χωρίς να κλείσετε την εφαρμογή βάσεων δεδομένων. Ένα πρόγραμμα όπως και η Access κλείνει πάντα με το Χ. Εμάς δεν μας ζητάει να κλείσουμε την εφαρμογή, προσοχή. Μας ζητάει να κλείσουμε τη βάση δεδομένων που έχουμε ανοιχτή και όχι την εφαρμογή. Άρα για να κλείσω εγώ τη βάση θα έρθω αρχείο και θα πατήσω στην εντολή κλείσιμο. Θα δούμε ότι τα αντικείμενα εδώ χάθηκαν από αριστερά, όμως το πρόγραμμα των βάσεων δεδομένων παραμένει πίσω ανοιχτό. Ωραία, αυτή είναι και η διαφορά βάσης με την εφαρμογή. Και ολοκληρώσαμε και με τη 14. Και πάμε στη 15 που λέει χρησιμοποιώντας την τρέχουσα φόρμα μεταβείτε στην πρώτη εγγραφή και αφήστε το παράθυρο ανοιχτό. Μπορώ να χρησιμοποιήσω, εδώ θα μου πείτε εδώ βλέπουμε πάντα τις εγγραφές, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάτω τα βελάκια ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το πλαίσιο αναζήτηση εδώ για να μεταβούμε πάντα στις εγγραφές που θέλουμε. Οπότε εδώ θα μπορούσα εγώ να γράψω το 1, να πατήσω Enter και να πάω στην πρώτη εγγραφή που ήδη ήταν, αλλά σε περίπτωση που έχουμε πολύ περισσότερες εγγραφές θα χρησιμοποιούμε πάντα εδώ τα κουμπάκια με πλοήγησης που είναι η προηγούμενη, η πρώτη, η τελευταία ή το πλαίσιο αναζήτησης για να μεταβούμε στην εγγραφή πάντα που θέλουμε. Βλέπουμε ότι έχουμε μεταφερθεί στην πρώτη, ήδη ανεβασβήνει ο δείκτης από εκεί μέσα, υπάρχει και το αντίστοιχο βελάκι που σημαίνει ότι έχουμε φτάσει στην εγγραφή που θέλαμε. Και πάμε στην ερώτηση 16 που λέει δημιουργήστε κανόνα επικύρωσης στο πεδίο δίδακτρα του τρέχοντος πίνακα που να επιτρέπει την εισαγωγή αριθμών που είναι μεγαλύτερη του 20 και κατόπιν αποθηκεύστε τον. Είμαστε στον τρέχοντα πίνακα, περνάω στην προβολή σχεδίασης γιατί από εκεί εφαρμόζω κανόνες και σχεδιάζω τον πίνακα, πατάω προβολή σχεδίασης. Και τώρα εδώ πρέπει να βρούμε το πεδίο δίδακτρα. Τα πεδία του πίνακα είναι εδώ, μπορεί να μην φαίνονται όλα, οπότε θα πάω με τα βελάκια ή με το ποντίκι προς τα κάτω μέχρι να βρω το πεδίο που θέλω. Βρήκα το πεδίο δίδακτρα και μου λέει να φτιάξω έναν κανόνα επικύρωσης. Έρχομαι από κάτω στις ιδιότητες, γιατί οι ιδιότητες είναι πάντα από κάτω έτσι, όταν έχουμε επιλέξει το πεδίο, και μου λέει η αριθμή που θα εισάγουμε στο συγκεκριμένο πεδίο να είναι μεγαλύτερο του 20. Οπότε θα βάλω το σύμβολο του μεγαλύτερο από το πληκτρολόγιο. Θα γράψω και το αριθμό 20 και ο κανόνας επικύρωσής μου για το πεδίο δίδακτρα είναι έτοιμο. Έτσι μένει να πατήσω την αποθήκευση και η ερώτησή μας είναι έτοιμη. Πάμε στην ερώτηση 17 που λέει να ενεργοποιήσουμε την προεπισκόπηση εκτύπωσης του πίνακα σπουδαστές της τρέχουσας βάσης δεδομένων και παραμείνετε σε αυτές.
Πάμε στον πίνακα σπουδαστές. Εδώ είναι ο πίνακάς μου. Κάνω διπλό κλικ για να τον ανοίξω. Έχω ανοίξει το πίνακα, αυτή η προσοχή είναι η προβολή φύλου δεδομένων και από εδώ πρέπει να περάσω σε προεπισκόπηση εκτύπωσης. Άρα θα πρέπει να μεταφερθώ στην καρτέλα αρχείο, να πάω στην εντολή εκτύπωση και εδώ μέσα θα βρούμε την εντολή της προεπισκόπησης εκτύπωσης. Έτσι και βλέπουμε έτσι σε μικρογραφία εδώ την προεπισκόπηση εκτύπωση του πίνακά μας. Και παραμείνετε σε αυτήν, οπότε δεν κλείνω την προεπισκόπηση, θα πρέπει όταν θα πατήσω OK να είμαι σε αυτήν την προβολή. Οπότε πατάμε OK. Λοιπόν, τοποθετήστε το πεδίο εγγραφή στην τρίτη θέση της τρέχουσας προβολής του πίνακα και αποθηκεύστε τον. Θα μεγαλώσω εγώ εδώ την προβολή σχεδίασης. Θα πάω λίγο προς τα κάτω να ψάξω να βρω το πεδίο εγγραφή. Βρήκα το πεδίο εγγραφή, εδώ. Θα κάνω ένα κλικ εδώ έξω για να επιλεγεί το πεδίο και μετά, αφού το έχω επιλέξει, θα αφήσω το δείκτη του ποντικού εδώ πάνω στο γκρίζο τετραγωνάκι. Θα κάνω κλικ και θα το σύρω σιγά σιγά προς τα πάνω για να το τοποθετήσω κάτω από το επώνυμο, γιατί θέλω να είναι το τρίτο πεδίο, στην τρίτη θέση μου λέει. Ωραία. Άρα δύο κινήσεις. Πρώτα επιλέγω το πεδίο και μετά κάνω κλικ και το μεταφέρω στη θέση που θέλω. Μου λέει να το αποθηκεύσω. Αποθηκεύω τον πίνακά μου και είμαι έτοιμος και με την 18 ερώτηση. Πάμε στην ερώτηση 19 που λέει δημιουργήστε έκθεση που να βασίζεται στον πίνακα σπουδαστές της τρέχουσας βάσης δεδομένων και αποθηκεύστε την με όνομα έκθεση σπουδαστών. Έρχομαι στην καρτέλα δημιουργία και για να δημιουργήσω έκθεση πάω στην εντολή οδηγός εκθέσεων. Το επιλέγω και σε αυτόν τον οδηγό θα πάμε να επιλέξουμε καταρχάς τον πίνακα σπουδαστές. Έρχομαι εγώ εδώ που λέει πίνακας και βρίσκω τον πίνακα σπουδαστές. Δεν μου λέει κάποια παιδεία, οπότε θα τα περάσω όλα δεξιά. Ωραία, βλέπετε τα πέρασα δεξιά όλα. Πατάω επόμενο. Δεν μου λέει να χρησιμοποιήσω κάποιο επίπεδο ομαδοποίησης, άρα πατάω επόμενο. Δεν μου λέει να χρησιμοποιήσω κάποια αύξουσα ευθύνουσα ταξινόμηση, οπότε πατάω επόμενο. Δεν μου λέει να χρησιμοποιήσω διάταξη ή προσανατολισμό, οπότε προχωράω στο επόμενο βήμα που είναι το όνομα της έκθεσης. Θα το πάρω από κάτω με αντιγραφή, θα έρθω εδώ, θα κάνω επικόλληση και πατώντας το κουμπάκι τέλος η έκθεσή μου είναι έτοιμη. Έτσι σχεδόν δεν μου έλεγε να επιλέξω τίποτα παρά μόνο τον πίνακα. Βλέπουμε την έκθεση εδώ μπροστά μας. Και είμαστε έτοιμοι και με την ερώτηση 19. Ερώτηση 20. Επιλέγοντας τα πεδία κωδικός αριθμός και όνομα του πίνακα σπουδαστές της τρέχουσας βάσης δεδομένων, δημιουργήστε ερώτημα και αποθηκεύστε το με το όνομα λίστα σπουδαστών. Έτσι, προσοχή, εδώ μας λέει να δημιουργήσω ένα ερώτημα, οπότε θα έρθω στην καρτέλα δημιουργία και θα πάμε να δημιουργήσουμε ένα ερώτημα πατώντας το κουμπάκι οδηγός ερωτημάτων. Είναι οδηγός απλώς ερωτημάτων, OK. Και εδώ θα πρέπει να επιλέξω τον πίνακα που μου λέει. Μου λέει στον πίνακα σπουδαστές, οπότε έρχομαι εδώ να επιλέξω τον πίνακα σπουδαστές. Αυτό τον επέλεξα, βλέπω τα πεδία του από κάτω και μου λέει να χρησιμοποιήσω μόνο το πεδίο κωδικός αριθμός, οπότε το βρίσκω και το περνάω απέναντι. Και το όνομα, οπότε βρίσκω και το πεδίο όνομα και το περνάω και αυτό απέναντι. Έτσι, αυτά τα δύο πεδία μου έλεγε. Πατάω επόμενο. Μου λέει να αποθηκεύσω με το όνομα λίστα σπουδαστών, οπότε θα πάρω εγώ το όνομα με αντιγραφή από κάτω και θα έρθω να το κάνω εδώ επικόλληση λίστα σπουδαστών. Πατώντας τέλος, έχουμε δημιουργήσει το ερώτημά μας. Και πατάμε 20, πατάμε OK για να προχωρήσουμε. 21. Για την εκτύπωση των εγγραφών της τρέχουσας φόρμας, επιλέξτε προσανατολισμό χαρτιού κατακόρυφο και μέγεθος χαρτιού Α3. Ήδη βλέπετε ότι είμαστε στην προεπισκόπηση εκτύπωσης της φόρμας και βλέπουμε μπροστά μας τα κουμπάκια με τον οποίο καταρχάς μπορώ να αλλάξω το μέγεθος του χαρτιού σε Α3 που μου λέει, οπότε πατάω το κουμπάκι μέγεθος και επιλέγω Α3 και δεξιά θα βρούμε εδώ το κουμπάκι κατακόρυφος που επιλέξει προσανατολισμό κατακόρυφο, είναι ήδη κατακόρυφος, έτσι το βλέπουμε, οπότε δεν χρειάζεται να αλλάξω κάτι, τα τσεκάρω πάλι. Προσανατολισμός κατακόρυφος, μέγεθος χαρτιού Α3, το έχω επιλέξει, είμαστε έτοιμοι. Δεν μου ζητάει αποθήκευση,
οπότε πατάμε κατευθείαν το κουμπάκι OK. Κάνοντας χρήση της φόρμας σπουδαστές στις ενεργείς βάσεις δεδομένων, κάντε ταξινόμηση εγγραφών κατά αύξουσα σειρά σύμφωνα με το πεδίο ημερομηνία γέννησης. Άρα, πρώτα απ' όλα πρέπει να πάω να ανοίξω τη φόρμα σπουδαστές που θα την βρω από εδώ δεξιά. Έρχομαι εδώ στα αντικείμενα, είμαι στις φόρμες, βρίσκω την φόρμα σπουδαστές, κάνω διπλό κλικ επάνω της και η φόρμα έχει ανοίξει σε προβολή φόρμας εδώ έτσι που βλέπουμε τις εγγραφές μας. Μου λέει να ταξινομήσω με βάση τη ημερομηνία γέννησης, οπότε θα κάνω κλικ εγώ εδώ στο πεδίο ημερομηνία γέννησης σε ένα οποιοδήποτε από αυτά για να καταλάβει με ποιο πεδίο θέλω να ταξινομήσω και αφού έχω κάνει το κλικ έρχομαι επάνω εδώ στα κουμπάκια της ταξινόμησης και θα πατήσω συγκεκριμένα το κουμπάκι αύξουσα και θα δούμε τώρα ότι οι εγγραφές μας έχουν πράγματι ταξινομηθεί με βάση το πεδίο ημερομηνία γέννησης όπως βλέπετε. Και είναι έτοιμη και η ερώτηση 22. Και πάμε στην ερώτηση 23 που λέει προσθέστε ετικέτα με κείμενο στοιχεία σπουδαστή στην ενότητα κεφαλίδα φόρμα στις φόρμα σπουδαστές της τρέχουσας βάσης δεδομένων και κατόπιν αποθηκεύστε τη φόρμα. Λοιπόν, καταρχάς μας λέει στην φόρμα σπουδαστές, οπότε θα έρθω από εδώ εγώ αριστερά να ανοίξω τη φόρμα σπουδαστές. Αφού μου λέει να προσθέσω ετικέτα, θα πρέπει να περάσω στην προβολή σχεδίασης της φόρμας, γιατί δεν μου κάνει αυτή η προβολή. Οπότε θα έρθω εδώ επάνω αριστερά, θα πατήσω το κουμπάκι προβολή και θα πάω στην προβολή σχεδίασης. Εδώ έτσι που σχεδιάζουμε τη φόρμα. Θα μεγαλώσω και τη φόρμα μου για να βλέπω έτσι καλύτερα. Και λέει να προσθέσω ετικέτα στην κεφαλίδα φόρμας. Εδώ πάνω, αυτή είναι η κεφαλίδα φόρμας, το βλέπουμε, θέλουμε να προσθέσουμε μια ετικέτα. Ήδη έχει ενεργοποιηθεί η καρτέλα σχεδίαση φόρμας γιατί έχει καταλάβει ότι βρισκόμαστε στη σχεδίαση φόρμας και από εδώ επάνω στα στοιχεία ελέγχου θα βρούμε το κουμπάκι της ετικέτας. Είναι αυτό το ΑΑ που το επιλέγω και απλά πάω και σχεδιάζω μέσα, όπως βλέπετε με το ποντίκι, αυτή την ετικέτα. Και τι μου λέει να προσθέσω? Μου λέει να προσθέσω το κείμενο στοιχεία σπουδαστή, οπότε εγώ θα το πάρω με αντιγραφή από κάτω και θα έρθω εδώ μέσα και θα το κάνω επικόλληση. Αν δεν δουλεύει το δεξί κλικ, θα μπορείτε να χρησιμοποιείτε ή κάποιο συνδυασμό πολύκτρων που ξέρετε ή από την κεντρική και να πατήσετε επικόλληση. Ο δείκτης του ποντικού δεν θα πρέπει να αναβοσβήνει μέσα για να καταλάβει το τεστάκι ότι έχουμε ολοκληρώσει με την καταχώρηση του κειμένου, οπότε θα κάνω ένα κλικ έξω. Τώρα έχουμε ολοκληρώσει με την καταχώρηση του κειμένου και σίγουρα θα πατήσουμε και αποθήκευση φόρμας που μας ζητάει. Οπότε έρχομαι πάνω, πατάω την αποθήκευση και η ετικέτα μας είναι έτοιμη. Πάμε στην ερώτηση 24 που λέει δημιουργήστε μια κενή βάση δεδομένων με όνομα μαθητές και αποθηκεύστε την στο φάκελο database εμφάνισης εργασίας. Έρχομαι εγώ εδώ μπροστά σε αυτό το παράθυρο που έχει ανοίξει, πατάω κενή βάση δεδομένων. Μου λέει εδώ να βάλω το όνομα μαθητές, οπότε θα το πάρω κάτω με αντιγραφή και θα βάλω εδώ που λέει όνομα αρχείου τους μαθητές. Και πού θέλει να την αποθηκεύσω? Στο φάκελο database, θα πατήσω εδώ το φάκελο, το φακελάκι εδώ που βλέπουμε για να ψάξουμε να βρούμε τη διαδρομή που μου λέει. Λέει στην επιφάνεια εργασίας, το βρίσκω από εδώ αριστερά, να το στο φάκελο database, το ανοίγω και πατάμε OK. Άρα έγραψα το όνομα, επέλεξα τη διαδρομή που μου λέει για να βρω το φάκελο και θα πατήσετε δημιουργία για να δημιουργηθεί αυτή η βάση δεδομένων που μου ζητάει. Άρα και σε αυτήν, αφού έχουμε έρθει σε αυτή την προβολή, η βάση μας είναι έτοιμη, οπότε πατάμε OK για να προχωρήσουμε. Αλλάξτε την ιδιότητα μορφή του πεδίου εγγραφή του τρέχοντος πίνακα σε πλήρη ημερομηνία και κατόπιν αποθηκεύστε. Είμαστε σε προβολή φύλου δεδομένων του πίνακα, οπότε για να αλλάξω κάποια ιδιότητα θα πρέπει να αλλάξω προβολή, να έρθω στην προβολή σχεδίασης. Έχω έρθει στην προβολή σχεδίασης και ψάχνω να βρω τώρα το πεδίο εγγραφή. Είμαι στο πεδίο εγγραφή, το επέλεξα και έρχομαι κάτω στις ιδιότητες. Μου λέει εδώ στην μορφή, κάνω κλικ εδώ στο αντίστοιχο πλαίσιο, θα ανοίξουν οι διαθέσιμες μορφές, να επιλέξω την πλήρη ημερομηνία. Έρχομαι εγώ εδώ, να την πλήρη ημερομηνία, το βλέπω κιόλας ότι την έχει καταχωρήσει εδώ μέσα και μου μετά, στο τέλος μετά είναι να αποθηκεύσω, πατάω αποθήκευση και είμαι έτοιμος και με την ερώτηση 25. Λοιπόν, πάμε στην ερώτηση 26 που λέει στον τρέχοντα πίνακα αλλάξτε το πλάτος της ύλης επώνυμο σε 50 και αποθηκεύστε τον.
Μου λέει να αλλάξω το πλάτος μιας στήλης. Εγώ είμαι στην προβολή σχεδίασης του πίνακα. Οπότε για να αλλάξω το πλάτος της στήλης, εδώ δεν έχουμε στήλες, θα πρέπει να αλλάξω προβολή, να έρθω στην προβολή φύλου δεδομένων. Αλλάζω την προβολή από εδώ επάνω αριστερά. Να το βλέπουμε τον πίνακά μας και βλέπουμε τις στήλες τώρα που έχουμε και μας λέει στο πεδίο επώνυμο, στη στήλη επώνυμο, να αλλάξουμε το πλάτος. Οπότε έρχομαι, κάνω κλικ εγώ στο πεδίο επώνυμο, το επιλέγω και κάνοντας δεξί κλικ πάνω της, σε αυτή τη στήλη, θα βρούμε την εντολή που λέει πλάτος πεδίου. Θα ανοίξει αυτό το παραθυράκι, το πλαισιάκι, θα γράψω εγώ 50 και θα πατήσω OK και θα δούμε ότι το πλάτος της συγκεκριμένης στήλης έχει αλλάξει. Έτσι, προσοχή εδώ σε αυτήν την ερώτηση, όταν μας λέει για στήλες, οι στήλες τις βρίσκουμε στην προβολή φύλου δεδομένων, όχι στην προβολή σχεδίασης, οπότε θα πρέπει αναγκαστικά να αλλάξω σχεδίαση, να αλλάξω προβολή μάλλον, για να βρω τη στήλη επώνυμο. Και μας ζητάει να αποθηκεύσουμε, αποθηκεύω και πατάμε OK για να προχωρήσω στην ερώτηση 27 που λέει προσθέστε στον τρέχοντα πίνακα ένα πεδίο με όνομα περιοχή και τύπο σύντομο κείμενο και κατόπιν αποθηκεύστε τον. Θέλει να προσθέσουμε ένα καινούριο πεδίο δηλαδή στον πίνακα. Προσοχή, εδώ είμαστε στην προβολή φύλου δεδομένων που εδώ βλέπουμε κάνουμε τις εγγραφές μας. Η καταχώρηση πεδίων γίνεται στην προβολή σχεδίασης, οπότε θα πρέπει να έρθω εγώ εδώ επάνω στην προβολή, να αλλάξω την προβολή και να πάω σε προβολή σχεδίασης και να έρθω κάτω στο τελευταίο πεδίο και να βάλω το όνομα του πεδίου περιοχή με σύντομο κείμενο. Πήρε αυτόματα το όνομα, τον τύπο σύντομο κείμενο, το βλέπετε περιοχή σύντομο κείμενο έτοιμο, αποθηκεύω τον πίνακα και έτσι πρόσθεσα ένα νέο πεδίο στον πίνακά μου. Και πατάμε OK για να πάμε στην ερώτηση 28 που λέει μεταβείτε σε προβολή σχεδίαση του τρέχοντα πίνακα. Εύκολη ερώτηση, είμαι στον τρέχοντα πίνακα αυτόν, είμαστε σε προβολή φύλου δεδομένων όπως βλέπετε. Έρχομαι πάνω εγώ στην προβολή, επιλέγω προβολή σχεδίασης και έχω μεταφερθεί στην προβολή σχεδίασης. Δεν μου λέει να αποθηκεύσω, οπότε είμαστε έτοιμοι με την ερώτηση 28 και ολοκληρώσαμε και με το τεστάκι μας.